Έπεσε πριν από λίγο καιρό στα χέρια μου ένα βιβλίο το οποίο υπάρχει πάρα πολύ καιρό, περίπου στα 20 χρόνια, με έναν τίτλο έτσι αρκετά πιασιάρικο που λέγεται «Αφροδίσια, σεξουαλικά νοσήματα, σεξολογία, πρόληψη, διάγνωση, θεραπεία», γραμμένο από τον γιατρό κ. Βαλέριο Κασιμάτη. Προσπαθώντας έτσι να ανακαλύψω τι γίνεται μέσα σε αυτό το βιβλίο, η κόρη του και γιατρός επίσης δερματολόγος Ελένη Κασιμάτη είναι απέναντί μου έτσι για να μιλήσουμε λίγο για όλο αυτό το πράγμα που είναι κλασική σταθερή αξία της ιατρικής. Ναι, πράγματι Σπύρο, η συγκίνηση είναι μεγάλη, γιατί ενώ έχουν περάσει 20 χρόνια, τα αφροδίσια νοσήματα ακόμα υπάρχουν και είναι και σε έξαρση, και πολύ ωραία, όπως γράφει εδώ στον πρόλογο, η πραγματική νίκη σε μία μάχη, λέει, είναι να αποτρέψεις τη μάχη. Δηλαδή, τι μπορούμε να κάνουμε για να καταφέρουμε να αποφύγουμε να κολλήσουμε ένα αφροδίσιο νόσημα, ή τέλος πάντων, αν νομίζουμε ότι κάτι έχει βγει στο δέρμα μας, να μην το αγνοήσουμε, να μην το αφήσουμε εκεί, να πάμε κατευθείαν στον αφροδισιολόγο, να μην το κολλήσουν άλλοι, ή να καταλάβουμε ακριβώς τι συμβαίνει με αυτά τα αφροδίσια και τι είναι το καθένα, γιατί είναι πολλά και διαφορετικά. Αυτό που λες είναι απολύτως σωστό και ακόμα πιο έτσι ενδιαφέρον διαβάζοντας το βιβλίο είναι ότι απευθύνεται στον οποιονδήποτε. Δηλαδή είναι ένα επιστημονικό βιβλίο το οποίο μπορεί να το διαβάσει οποιοσδήποτε που δεν έχει επιστημονικές γνώσεις και που απλά θέλει να προστατευθεί, να μάθει και 5 πράγματα παραπάνω και τέλος πάντων έτσι να έχει μια καλή ζωή, ας το πούμε. Απόλυτα, ναι. Έτσι ακριβώς είναι, Σπύρο. Ο πατέρας μου, ο κύριος Κασιμάτης, ο Βαλέριος, έγραψε αυτό το βιβλίο καθαρά για τους ασθενείς του, γι' αυτό και μέσα αναφέρει πάρα πολλά περιστατικά ασθενών. Και το αγαπημένο μου κομμάτι, θα έλεγα, το οποίο επαναλαμβάνεται και μέσα στο βιβλίο, να πούμε κιόλας ότι το βιβλίο αυτό μπορείτε να το βρείτε εντελώς δωρεάν, σαν e-book, να το κάνετε download από την ιστοσελίδα valerioskasimatis.gr ή megalaser.gr, και εκεί μπορείτε να βρείτε τα 10 απογορευτικά μη. Μάλιστα. Λοιπόν, ξεκινάμε σιγά σιγά το ταξίδι μας. Ξεκινάμε. Είναι ένα ταξίδι επικίνδυνο, γιατί όντως υπάρχουν αφροδίσια τα οποία είναι επικίνδυνα, κάποια αντιμετωπίζονται πιο εύκολα, κάποια πιο δύσκολα, αλλά η αλήθεια είναι για όλους εμάς που είμαστε άνθρωποι ενεργά σεξουαλικοί, είναι νομίζω μια χρυσή... έχει μια χρυσή αξία αυτό, να μπορούμε να έχουμε κάποιες γνώσεις παραπάνω ή να τα καταλάβουμε ή να ξέρουμε